Γεια σας παιδιά, εδώ είναι τη 2 και σήμερα θα κάνουμε το δεύτερο, νομίζω είναι το τρίτο Q&A. Ας ξεκινήσουμε. Πρώτα, τι ομάδα είσαι? Πάω και με. Ναι, πάω. Έχεις κάποιο μυστικό ταλέντο? Α, ναι, τι? Δεν έχω κανένα μυστικό ταλέντο. Μ' αγαπάς? Ναι. Πιστεύεις? Τι λέει τώρα? Α, πιστεύεις θα σταματήσει στο YouTube κάποτε? Όχι. Δεν νομίζω. Όχι. Θα κάνεις καμία συνεργασία εκτός από LNG? Ναι, σκοπεύω να κάνω ένα challenge βίντεο με έναν φίλο μου στο σχολείο είναι. Ναι, αυτό. ΠΑΟΚ ή Άρης? Πριν ΠΑΟΚ. Πόσα χρονιά ασχολείσαι με το YouTube? Δεν ασχολούμαι κανένα χρόνο. Είμαι κοντά στον ένα χρόνο. Έχω 10 μήνες σχεδόν. Όχι, 11 μήνες σχεδόν. Ναι. Σε 1,5 περίπου μήνα κλείνουμε ένα χρόνο. Ναι. Ηρακλής ή ΠΑΟΚ? ΠΑΟΚ. Δεν σπάνε τα νεύρα αυτοί που δεν ξέρουν ορθογραφία? Ναι, και εμένα μου τη σπάνει. Πιστεύεις ότι αξιούν τα subs που έχεις? Όχι, ούτε καν. Καθόλου. Τέλος πάντων παιδιά, αυτό το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, ένα subscribe, ένα share. Ακολουθήστε με στη σελίδα μου στο Facebook και στο Twitter. Και θα δούμε στο επόμενο βίντεο. Yeah!